Αν περιμένεις να είσαι σίγουρος πριν πάρεις μία απόφαση, δεν θα την πάρεις ποτέ. Η σιγουριά είναι περιεκτιμημένη. Κι όμως οι περισσότεροι περιμένουμε να νιώσουμε απόλυτη σιγουριά για να αποφασίσουμε. Το πρόβλημα, ότι αυτή η στιγμή δεν έρχεται ποτέ. Γιατί δεν υπάρχει καμία απόφαση χωρίς ρίσκο. Δεν υπάρχει επιλογή που να σου εγγυάται το 100%. Ότι θα πάνε όλα όπως ακριβώς θα φαντάζεσαι. Οπότε, τι κάνεις? Μαθαίνεις να αξιολογείς τι είναι σημαντικό για σένα τώρα, τι αξίζει περισσότερο σε αυτή τη φάση, ποιο είναι το κόστος του μένω όπως είμαι. Όταν δεν αποφασίζεις, και αυτό απόφαση είναι. Απλώς όχι συνειδητή. Είναι η απόφαση να μείνει στάσιμος. Και αυτό μακροπρόθεσμα πονάει περισσότερο από το οποιοδήποτε λάθος. Η ωριμότητα δεν είναι πάντα να παίρνεις τις σωστές αποφάσεις. Είναι να μαθαίνεις να τις παίρνεις, να τις υποστηρίζεις και να τις συνεχίζεις. Ακόμα και όταν φοβάσαι. Αν σου έχει τύχει αυτό, γράψε μου στα σχόλια και πάτα follow γιατί έχουμε να πούμε ακόμα πολλά.